Γεννήθηκε στην Πέλα, Μακεδονία, που όπως είπαμε είναι Ελλάδα, τον Ιούλιο του 356 π.Χ. Εμείς συνήθως τον σκεφτόμαστε ως ηγέτη και κυβερνήτη, αλλά ξεχνάμε ότι ο Αλέξανδρος ήταν και εσαΐ μαθητευόμενος, όπως είμαστε όλοι οι Έλληνες και όλες οι Ελληνίδες. Ένας Έλλην με μεγάλη ισχύ. Πέθανε. Πολλοί το ρωτούν αυτό, αν όντως πέθανε στη Βαβυλώνα, στις 10 Ιουνίου του 323 π.Χ., ένα χρόνο πριν το θάνατο της ελληνικής πολιτείας. Υπάρχουν πάρα πολλοί μύθοι. Δεν θα επικεντρωθώ όμως στους μύθους και στα γεγονότα τόσο πολύ, τα οποία σχετίζονται με τη γέννησή του, όπως υπάρχουν και πολλοί μύθοι για το αν πέθανε ή όχι, ή αν δολοφονήθηκε κτλ. Εκείνο που θα εστιάσουμε είναι το περιεχόμενο της διδασκαλίας που έλαβε κυρίως από τον Αριστοτέλη. Επόμενο. Η τελική πορεία της εκστρατείας απεικονίζεται σε αυτό το διάγραμμα που δείχνει από τη Μακεδονία και την υπόλοιπη Ελλάδα μέχρι τον Ινδό ποταμό προς Ανατολάς, την Αίγυπτο νότια και μέχρι τον Κάφκασο βόρεια. Εδώ υπάρχουν πάρα πολλές πόλεις τις οποίες ίδρυσε ο Αλέξανδρος και ονομάστηκαν, πήραν το όνομά του. Η πιο φημισμένη βεβαίως είναι η Αλεξάνδρεια, η οποία είναι στην Αίγυπτο. Και λέω η τελική, ο λόγος που χρησιμοποιώ αυτή τη λέξη τελική πορεία, είναι διότι το αρχικό σχέδιο, το οποίο μάλλον είχε εκπονηθεί με τη βοήθεια του Αριστοτέλου, ήταν να γυρίσουν από την Αίγυπτο, να καταλάβουν την Καρχιδόνα, τη Σικελία, την Ιταλία και όλα τα Βαλκάνια. Αλλά δυστυχώς πέθανε ο Αλέξανδρος και δεν τελείωσε η εκστρατεία. Αυτή τελείωσε λόγω του θανάτου. Επόμενο παρακαλώ. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι το όραμα αυτό της απαλλαγής από τον περσικό κίνδυνο προϋπήρχε. Αυτός ήταν ο λόγος που είχε ιδρυθεί το 478 π.Χ. η Δηλειακή Συμμαχία και αργότερα βέβαια οδήγησε με την παρεμβάση των Περσών στον Πελοποννησιακό πόλεμο, διότι οι Πέρσες και οι Μήδοι γνωρίζαν πάρα πολύ καλά ότι αν οι Έλληνες είναι ενωμένοι θα τους πάρουν φαλάκι. Οπότε με συνεχείς παρεμβάσεις ακυρώσανε όχι μόνο τη Δηλειακή Συμμαχία, αλλά οδήγησαν και στον Πελοποννησιακό πόλεμο. Και αυτό το δεσποτικό καθεστώς εξουσίας των Μήδων και των Περσών ήταν που πολεμούσαν και το όραμα ήταν να σταματήσει αυτή η απειλή την οποία είχαμε ζήσει με τις μάχες του Μαραθώνα, με τη μάχη των Θερμοπυλών, με την μαχία της Σαλαμίνος, του Αρτεμισίου και με την μάχη των Πλατεών που ανέφερε πριν ο Τιμολέο. Ήταν η εποχή εκείνη, η αυτοκρατορία αυτή, η εξουσιαστική, η δεσποτική των Περσών και των Μηδών, ήταν κάτι σαν την παγκοσμιοποιητική τάξη πραγμάτων που αντιμετωπίζουμε και σήμερα. Είναι μία με βία αφομοιωτική, εθνομηδενιστική και ισοπεδωτική εξουσία της εποχής έναντι των διαχρονικών ιδανικών του ελληνικού μας έθους και έθνους. Οι θέσεις που έχω σήμερα, λόγω του ότι είμαι ακαδημαϊκός, αύριο μπορεί να έχω άλλη θέση, είναι ότι δεν πρέπει να δεχόμαστε ούτε την αφομοίωση, ούτε τον εθνομηδενισμό, ούτε να ισοπεδωθούμε και να είμαστε όλοι ίδιοι πάνω στον πλανήτη. Χρειαζόμαστε έθνη τα οποία έχουν το καθένα τη δική του διαφορετικότητα, ώστε να μπορούμε να συνθέτουμε πολιτισμό ως ανθρώπινο είδος. Εάν εξομοιώσουμε και ισοπεδώσουμε τα έθνη να είναι όλα ίδια, τότε θα σταματήσει να υπάρχει η σύνθεση προς τον πολιτισμό του ανθρωπίνου είδους. Επόμενο παρακαλώ. Λοιπόν, αυτό που
θεωρώ πως προσπάθησε να πετύχει ο Αριστοτέλης ήταν να τεχνώσει το νου του Αλεξάνδρου, προετοιμάζοντάς τον για αυτή την εκστρατεία. Και εάν μπορούσαμε να συνοψίσουμε όλη τη διδασκαλία από τις διάφορες πηγές που υπάρχουν σε δύο σημεία. Του δίδαξε νόηση με κριτική σκέψη. Πάντα να αφήνει τις δικές του προηγμένες πεποιθήσεις και να επικεντρώνει στα δεδομένα, στα facts. Το δεύτερο είναι η ηθική, όπου του διδάσκει ότι η φιλότης είναι σοφή, ενώ το νίκος, δηλαδή το μίσος, το να μισείς κάποιον, είναι ανόητο. Αυτό είναι, θα μπορούσα να πω, συνοψίζει την όλη διδασκαλία. Στο επόμενο παρακαλώ. Εδώ βλέπουμε τη μορφολογία της τεχνολογικής προόδου. Νομίζουμε εμείς σήμερα ότι υπάρχει μια τεράστια διαφορά από τις μέρες που ο Αριστοτέλης δίδασκε τον Αλέξανδρο και τον προετοίμαζε για αυτήν την εκστρατεία. Αλλά ενδιαφέρει της προσοχής μας ότι αν πάρουμε ένα εργαλείο το οποίο χρησιμοποιούσαν με το χέρι οι άνθρωποι 250.000 χρόνια πίσω, θα δούμε ότι αυτό το εργαλείο, όπως ένα τσεκούρι χειρός που έχει βρεθεί στη Γαλλία, το οποίο χρονολογείται ότι είναι 250.000 ετών, μοιάζει πάρα πολύ με το ποντίκι του υπολογιστή που χρησιμοποιούμε σήμερα. Οπότε μορφολογικά βλέπουμε πως όσο και να εξελισσόμαστε τεχνολογικά, δεν έχουμε μεγάλη διαφορά με τους προγόνους μας. Οπότε η εποχή, ας πούμε, τα 2.500 χρόνια που μιλάμε πριν, που ο Αλέξανδρος μαθητεύει με τον Αριστοτέλη, δεν είναι και μεγάλη χρονική διαφορά. Επόμενο παρακαλώ. Αυτό είναι ένα από τα σημεία όπου ο Αριστοτέλης δίδασκε τον Αλέξανδρο ως μέντορ και τον καθοδηγούσε, νομίζω ότι το 343 με 340 π.Χ. πρέπει να είναι τα έτη όπου συνέβη αυτό, στο ιερό των Ιφών, στη Μίεζα, κάπου κοντά στην Άουσα σήμερα. Και πρέπει να είχε καθορίσει οπωσδήποτε ο Αριστοτέλης την έννοια της πλειονοψηφίας και του πλωραλισμού, αυτό που με τις ιδιαιτερότητες των επιμέρους τεχνών που χρειαζόμαστε. Και οι πηγές αυτών των ιδεών έχουν καταγραφεί από τον Αριστοτέλη και τους μαθητές του στα φυσικά του και στα μετά τα φυσικά. Επόμενο. Ο Αλέξανδρος είχε μία αυτόγραφη, μία έκδοση της Ηλιάδος του Ομήρου, την οποία κουβαλούσε πάντα μαζί του, και νομίζω μετά τη μάχη της Ισού είχε βρει και μία ωραία χρυσή λάρνακα και την είχε εκεί μέσα. Γιατί, μπορεί να ρωτήσει κανείς, ενδιαφερόταν ο Αλέξανδρος? Βέβαια υπήρχαν οι ήρωες της Ηλιάδος κτλ. Αλλά εκείνο που κάνει πάρα πολύ όμορφα η Ηλιάδα του Ομήρου είναι ότι δένει άρρηκτα το διονυσιακό με το απολώνιο στοιχείο μέσα στον ελληνικό πολιτισμό. Δηλαδή υποκαθιστά τη σωματική μέθη του Διονύσου με αυτή του νου, του Απολλωνίου φωτός, όπως το λέμε μερικές φορές, μέσω των σημενωμένων νοημάτων του είναι και του φαινομένου. Γι' αυτό ονομάζεται το φαινόμενο Αλέξανδρο. Επόμενο. Θα μπορούσαμε να ορίσουμε την έννοια του φαινομένου ως το αποτέλεσμα της ελεύσεως του ίδιου του είναι, της υπάρξεως του όντως, σε ένα ξέφωτο, στην αλήθεια, την παρμενίδια αλήθεια του είναι. Επόμενο παρακαλώ. Τώρα, ο ίδιος ο Αριστοτέλης υπήρξε και αυτός καθοδηγούμενος. Είναι περίεργο ότι πόσο συχνά ακούμε τη λέξη mentorship στα αγγλικά, ξεχνώντας ότι προέρχεται από το μέντορα. Το όνομα mentor ήταν το όνομα του ανθρώπου τον οποίον είχε εμπιστευτεί ο Οδυσσεύς όταν έφυγε για την εκστρατεία στην Τρία, για να μπορεί να διαπαιδαγωγήσει τον Τηλέμαχο. Αυτό είναι δηλαδή ελληνικό όνομα, η λέξη mentor που χρησιμοποιείται πάρα πολύ στα αγγλικά. Εδώ θέλω να σας επιστήσω την προσοχή
πάνω σε δύο σπήρες διαχρονικές. Η μία ξεκινά από τους γονείς του Αλεξάνδρου, την Ολυμπιάδα, η οποία είναι πριγκίπισσα των Μολοσσών της Υπήρου, από το γένος του Αχιλλέως και του Φιλίππου του Δευτέρου της Μακεδονίας, του πατέρα του Αλεξάνδρου, που προέρχεται από το γένος των Ηρακλειδών, του Ηρακλέου. Μετά, κοιτάξτε την πανελλήνια επιρροή που έχει ο ελληνικός πολιτισμός πάνω στον Αλέξανδρο. Ο Λεωνίδας Υπηρώτης ήταν ο γυμναστής συγγενής της Ολυμπιάδος. Από εκεί ο Αλέξανδρος έγινε εγκρατής, λιτοδίαιτος και σκληραγωγημένος. Ο επόμενος δάσκαλος είναι ο Λυσίμαχος Ακαρνάν, ο παιδοτρίβης και προπονητής. Από εκεί εισαγάγει τον Αλέξανδρο στην ελληνική παιδεία, αυτοκυριαρχία και μέτρον Ιουδός ή το κατόφλι της πόρτας. Θυμάστε μέτρον άριστον, ακούμε, ορίστε. Και επίσης να μπορεί να υποτάσει τις παρορμήσεις του, το πάθος του στη λογική. Και ο τελευταίος, μαζί ίσως με την εποχή παράλληλα που έρχεται σε επαφή με τον Αριστοτέλη, είναι ο Αναξιμένης, ο οποίος του δίνει μαθήματα απαγγελίας, ώστε να μπορεί να ανυψώνει το ηθικό του στρατού όταν βρίσκεται στην εκστρατεία. Η άλλη σπήρα, η διαχρονική, ξεκινάει ίσως από τα ορφικά, όπου προσπαθούμε να ανελήξουμε την ελληνική κοσμοθέαση, με ακολουθία βέβαια τον Όμηρο που γράφει την Ιλιάδα, τον Αναξίμανδρο, Πυθαγόρα, Ξενοφάνη, Ηράκλειτο, Παρμενίδη, Εμπεδοκλή, Πρωταγόρα, Δημόκριτο, Σοκράτη, Πλάτωνα και φτάνουμε στον Αριστοτέλη. Ο Αριστοτέλης ο ίδιος είναι από τους Ασκληπιάδες, από γένος ιατρών, διότι ο πατέρας του Νικόμαχος ήταν ο ιατρός του βασιλιά της Μακεδονίας, του Αμίδου του Τρίτου. Βλέπουμε λοιπόν όλους αυτούς τους αλληλοσχετισμούς που είναι δύσκολο όταν τους δεις να αμφισβητείς την ελληνικότητα του Αλεξάνδρου. Να σας δώσω δύο παραδείγματα. Θα μπορούσαμε ας πούμε να καθίσουμε 5-6 ώρες εδώ να συζητάμε. Έχετε ακούσει για το Δημόκριτο, για την ατομική θεωρία. Αυτό που διαφεύγει της προσοχής πολλών ανθρώπων, ακόμα και ακαδημαϊκών, είναι ότι η ατομική θεωρία του Δημοκρίτου ήταν η σύνθεση μιας αντιπαράθεσης που υπήρχε στη φιλοσοφία του Ηρακλήτου, τα Πανταρή, και του Παρμενίδου, που θεωρείται ο αρχηγός της ελεατικής σχολής, όπου αντίτε για το Πανταρή, ο Παρμενίδης έλεγε ότι εν το παν και τίποτα δεν μεταβάλλεται. Στο ένα σύμπαν μέσα στο οποίο ζούμε. Προσπαθώντας λοιπόν να συγκεράσει τη φιλοσοφική θεώρηση του Ηρακλήτου με τη φιλοσοφική θεώρηση των ελεατικών, ο Δημόκριτος έφτασε στην ατομική θεωρία. Από μία δηλαδή καθαρά φιλοσοφική σύνθεση. Δεν είναι ότι μια μέρα ξύπνησε ο Δημόκριτος και σκέφτηκε να φτιάξει την ατομική θεωρία. Στην προσπάθεια να συνθέσει από την αντίθεση μεταξύ Ηρακλήτου και Παρμενίδου, έφτιαξε την ατομική θεωρία, την οποία βέβαια γνώριζε πάρα πολύ καλά και ο Πλάτων, αν και τη μισούσε, και ο Αριστοτέλης. Ήταν και κοντοχωριανή ο Αριστοτέλης με τον Δημόκριτο, έτσι. Λοιπόν, ένα άλλο σημείο που θέλω να προσέξετε είναι ο Αναξίμανδρος υπήρξε ο φιλόσοφος από την ύλη ο οποίος συνέλαβε πρώτος την θεωρία της εξέλιξης των ειδών. Απάνω στην θεωρία του Αναξιμάνδρου συνέχισε ο Εμπεδοκλής. Έχουμε δηλαδή από Αναξίμανδρο, οι άλλοι τον αγνοούν τον Αναξίμανδρο και έρχεται ο Εμπεδοκλής και συνεχίζει τη θεωρία της εξέλιξης των ειδών. Από τον Εμπεδοκλή πάμε κατευθείαν στον Αριστοτέλη, αν και ο Δημόκριτος είχε ασχοληθεί λιγάκι με αυτό. Μπορούμε να πούμε ότι έχουμε μεγάλη επίδραση του Εμπεδοκλέους στον Αριστοτέλη, ο οποίος συνεχίζει τη θεωρία της εξέλιξης και γι' αυτό το λόγο ο Μέγας Αλέξανδρος κατά όλη τη διάρκεια της εκστρατείας φρόντιζε
να μαζεύει διάφορα είδη φυτών και ζώων που συναντούσε στην εκστρατεία και να τα στέλνει πίσω στον Αριστοτέλη, διότι προσπαθούσαν να κάνουν, ο Αριστοτέλης σε όλη του την έρευνα προσπαθούσε να κάνει κατάταξη των ειδών μέσα στη θεωρία της εξέλιξης. Και φυσικά βέβαια την πήρε μετά και ο Δαρβίνος με τον Wallace και έχουν φτάσει στο επίπεδο να δίνουν και μία εξήγηση για το πώς ακριβώς λειτουργεί κτλ. Αυτό όμως που πρέπει να μας μείνει είναι ότι ο Αριστοτέλης δεν ξεφύτρωσε από το πουθενά να διδάξει τον Αλέξανδρο. Ο Αριστοτέλης ήταν ένας φιλόσοφος που έχει πίσω του όλον αυτό τον ελληνικό κόσμο της διανόησης και της φιλοσοφίας. Επόμενο παρακαλώ. Εκτός από τον Αριστοτέλη υπήρχε και άλλες σχολές φιλοσόφων και εδώ βλέπουμε ότι όταν έγινε η συνάντηση στην Κόρινθο συνάντησε τον αρχηγό των κοινικών και θυμόμαστε που του είπε το πολύ γνωστό «Αποσκότησό με», του γνώρισε «Πες μου να σου δώσω ό,τι θέλεις και θα σου το δώσω» και απαντά απλώς «Μη μου κρύβεις τον ήλιο». Ο Διογέννης. Με το φανάρι, ναι. Λοιπόν, θεωρείται ο ηγητής της σχολής των κοινικών. Επόμενο παρακαλώ. Λοιπόν, με τον Αλέξανδρο ως ηγεμόνα στρατηγό, ο ελληνικός μας κόσμος κατάφερε συλλογικά να πατάξει αυτή την απειλή των Μήδων και των Περσών, του δεσπότη, του Δαρίου. Μπορούμε δηλαδή να δούμε τον Αλέξανδρο ως υλοποιητή της συλλογικής βουλήσεως του ελληνικού μας κόσμου, όπου αποτελεί σαν μια φανέρωση της συλλογικής εντελέχειας, μια λέξη που πάρα πολύ άρεσε στον Αριστοτέλη να χρησιμοποιεί του ελληνικού πολιτισμού. Εκείνο επίσης που πρέπει να σημειώσουμε ότι και ο Φίλιππος και ο Αλέξανδρος, ναι μεν πήραν το όραμα τη συλλογική βούληση του ελληνικού μας κόσμου και την υλοποίησαν, αλλά σεβάστηκαν και την πολιτική αυτονομία και τη δομή των Ελληνίδων πολιτιών και στις 70 με 74 πόλεις που ίδρυσε ο Μέγας Αλέξανδρος, πάντοτε ήταν βέβαια υπό εποπτεία, αλλά τους παρότρινε να αυτοθεσμίζονται δημοκρατικά με τα πρότυπα των Ελληνίδων πολιτιών. Επόμενο παρακαλώ. Ένα από τα βασικά σημεία του Αριστοτέλους θεωρεί ότι το υπέρτατο αγαθό, και δεν μπορεί να μην γνώριζε αυτά τα πράγματα ο Αλέξανδρος, είναι η ευδαιμονία. Είναι η εντελέχεια, η σκοπιμότης, δηλαδή το τέλος όλων των πραγμάτων. Κάθε τι που κάνουμε έχει μία άλλη σκοπιμότητα. Εδώ πέρα κάποιος έφτιαξε αυτή την εξέδρα, όπου πατάω, διότι ήθελε να ανεβαίνουν εδώ κάποιοι για να τους βλέπουν οι θεατές. Αυτή η εξέδρα βρίσκεται σε ένα κτίριο, το οποίο έχει κάνει δωρεά ο κύριος επίτιμος πρόεδρος, ο κύριος Σταθάκος, ο Βασίλης, και η σκοπιμότης είναι για να μαζευόμαστε, να συζητάμε τα θέματά μας. Σωστά τα λέω. Λοιπόν, η ευδαιμονία δεν γίνεται για να γίνει κάτι άλλο. Θεωρεί ο Αριστοτέλης ότι η ανθρώπινη ευδαιμονία και σε ατομικό, αλλά κυρίως σε συλλογικό επίπεδο, είναι το υπέρτατο αγαθό. Ας δούμε δείγματα από τα ηθικά ευδαίμια. Την ορίζει ως την ενέργεια ζωής τελείας, καταρετήν τελεία. Στα ηθικά νοικομάχια μας ρωτάει τι μας εμποδίζει να λέμε την ευδαιμονία ευδαίμονα αυτόν που ζει καταρετή τελεία. Και εδώ μπαίνει στα πολιτικά και μας δημιουργεί την ιδέα της συλλογικής ευδαιμονίας, διότι η ευδαιμονία τώρα δεν έχει να κάνει με άτομο, αλλά έχει να κάνει με ολόκληρη την πόλη, η οποία πρέπει να είναι άριστα και να πράττει καλώς συλλογικά. Αυτά είναι μερικά από τα όσοι. Σε όλες αυτές βλέπουμε τη λέξη αρετή
αρετή. Το πράττουσα καλώς, ας πούμε, ότι έχει με την αρετή. Επόμενο. Από πού προέρχεται η αρετή? Και έχουμε εδώ τις τρεις διαστάσεις του προτύπου αρετής του Σωκράτη. Πρώτον είναι η αναστολή, αυτό που μας σταματάει από το να κάνουμε πράγματα που μπορεί να μας επιφέρουν ζημιές. Η αποστολή, όλοι οι άνθρωποι και ατομικά και συλλογικά πρέπει να μπορέσουμε να κατορθώσουμε κάτι στη ζωή μας. Και η συμμετοχή, κυρίως στα κοινά. Και έρχεται το επόμενο και ο Dr. John Anton Αντωνόπουλος και μας λέει ότι η αρετή είναι μια συνήθεια, μια έξις προαιρετική πράξεως και η έφεση για την απόκτησή της είναι βαθιά ριζωμένη σε εκείνο το πάθος μας που την εποχή εκείνη το ονόμαζαν ερωτικό δαιμόνιο. Αλλά ο πολιτικός έρος απαιτεί να φτάνουμε την αρετή από όλους τους πολίτες. Επόμενο. Εδώ τώρα θα σας τσούξει λιγάκι αυτό. Την εποχή του Αλεξάνδρου, από τις πράξεις του Αλεξάνδρου και τις δωρεές που έκανε σε διάφορες φιλοσοφικές σχολές, που ήταν τότε, ας πούμε, τα πανεπιστήμια της εποχής, βλέπουμε και από άλλα ιστορικά δεδομένα, ότι οι Έλληνες της εποχής του Αλεξάνδρου ζούσαν τότε ζούσαν με ένα φόβο. Μην τυχόν και δεν επενδύσουν σε κάτι που είναι αναγκαίο. Μας έχει φέρει όλο αυτό το συνοθήλευμα με τη δολοφονία της ελληνικής πολιτείας σε μια καινούργια νοοτροπία όπου οι σημερινοί Έλληνες και οι σημερινές Ελληνίδες ζουν με τον 180 μοιρών αντίθετο φόβο. Μην τυχόν και επενδύσουν σε κάτι που δεν είναι αναγκαίο. Παραδείγμα, αυτό τώρα δεν ακούγεται πολύ κακό. Τι μας νοιάζει? Για να πάμε στο επόμενο. Εκείνο που, εάν βάλουμε στον οριζόντιο άξονα την επένδυση, παραδείγματος χάρη, στην ελληνική αγωγή και παιδεία και στην ελληνοπρεπή οργάνωση των θεσμών μέσα στους οποίους ζούμε, και στο κάθετο άξονα βάζουμε την απόδοση της επενδύσεως. Τότε τι βλέπουμε? Όταν η επένδυση σε κάτι που μας χρειάζεται είναι 0, η απόδοση δεν είναι 0. Η απόδοση είναι αρνητική. Δηλαδή, όταν φοβόμαστε μην τυχόν και επενδύσουμε σε κάτι που θεωρούμε ότι δεν χρειάζεται, δεν είναι ότι θα έχουμε 0 return on investment. Έχουμε αρνητικό. Και μάλιστα στη δική μου επιστήμη που ασχολούμαι με κοινωνικά συστήματα, το σημείο που η επένδυση φτάνει στο επίπεδο να σου φέρει απόδοση μηδενική, λέγεται κρίσιμη μάζα επενδύσεως. Από εκεί και πέρα έχεις θετικές απολαβές. Αν πάρουμε λοιπόν παράδειγμα το όνομα για το φυρό, πόση επένδυση έχουμε κάνει ο καθένας από εμάς και κυρίως πόση επένδυση έχει κάνει ο ελληνικός κόσμος συλλογικά για να θυμίζουμε στον όποιον image ότι Μακεδονία είναι Ελλάδα. Πόση επένδυση έχουμε κάνει? Ναι, αγωνίζεται η Πανμακεδονική. Πού είναι οι Λαρισαίοι? Πού είναι οι Πελοποννήσιοι? Πού είναι οι Κρητικοί? Πού είναι αυτοί από τη Ρόδο? Πού είναι οι Κερκυραίοι? Η συλλογική μας επένδυση έχει φτάσει στην κρίσιμη μάζα ή ακόμη? Μάλλον όχι, και θα έχουμε αρνητικά αποτελέσματα. Επόμενο. Σύνοψη. Η διορατικότητα, η ενόραση, η επίγνωση του κλέους αυτού της συλλογικής βουλήσεως του τότε ελληνικού μας κόσμου έχει προκλήσεις, εμπεριέχει προκλήσεις για τον καθένα από εμάς, αλλά κυρίως για τη συλλογικότητά μας ως έθος και έθνος ελληνικό.
Μόνο έτσι θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε δυναμικά αυτή την σε εισαγωγικά κρίση, διότι δεν είναι κρίση. Αυτό που περνάει η Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι η μεταφορά πλούτου από Έλληνες σε ξένους. Δεν είναι οικονομική κρίση με την έννοια που τη ζούμε. Είναι η υποκλοπή της ελληνικής περιουσίας από ξένους. Όταν το συνειδητοποιήσουμε αυτό και δούμε ότι βρισκόμαστε σε πόλεμο κατάσταση, δεν είναι οικονομική κρίση. Είναι η υφαρπαγή της περιουσίας των Ελλήνων στην ξηρά και στη θάλασσα από ξένα συμφέροντα. Η αρετή, έλεγε ο Σωκράτης, και το δίδαξε στον Πλάτωνα, ο Πλάτων το δίδαξε στον Αριστοτέλη, ο Αριστοτέλης το δίδαξε στον Αλέξανδρο. Είναι πράξεις. Δεν είναι μπλα μπλα μπλα. Είναι πράξεις. Και οι γνώσεις. Διότι οι γνώσεις, η αρετή είναι γνώσεις και οι γνώσεις είναι πράξη. Η συλλογική μας πράξη λοιπόν πρέπει να είναι αυτή την οποία επενδύουμε για να έχουμε μέλλον ως έθος και έθνος και για να βοηθήσουμε και την υπόλοιπη ανθρωπότητα. Ευχαριστώ.